Κύριε Μπουτάρα, να καταλήξω στον Ηρακλή. Λέτε ότι καλύτερα για τον Ηρακλή θα ήταν να πάρει το Καφτατζόγλιο για 80 χρόνια, ας πούμε 70 χρόνια, 50 χρόνια κλπ. Αυτή θα είναι η λύση του για τον Ηρακλή, λέτε, ή να χτίσει το δικό του γήπεδο στην Κρίνη. Ο Ηρακλής έχει αυτή τη στιγμή μια ιδιοκτησία, αν θες, εκεί πέρα στο τέτοιο. Του Χορτατζίδες. Στους Χορτατζίδες. Και στη Μίκρα έχει. Έχει και μια ιδιοκτησία μεγάλη στη Μίκρα. Στη Μίκρα, ναι. Πρέπει να κάτσει κάτω ο Ηρακλής και να βάλει κάτω και να πει τι με συμφέρει να κάνω. Με συμφέρει να κάνω ένα αθλητικό κέντρο στη Μίκρα που να έχει μπάσκετ, να έχει ποδόσφαιρο, να έχει πισίνες, να έχει αυτά, να έχει εκείνα, ή με συμφέρει να έχω ένα μικρό γήπεδο στη Μίκρα να τα σπάσω και άλλο ένα μικρό γήπεδο στους Χορτατζίδες. Αυτό δεν μπορώ να το πω απ' έξω. Αυτό πρέπει να το βάλουν κάτω οι εμπειρογνώμονες, ας πούμε, και να πούνε κύριε συμφέρει να κάνουμε αυτό. Ναι. Και όταν λέμε συμφέρει, εννοώ ότι και οικονομικά οι ομάδες πρέπει να αποκτήσουν μόνιμους πόρους. Ναι. Και οι μόνιμοι πόροι εκτός από τα διαρκείας. Πήγα αυτό προκαιρού είχα πάει στην Μπαρτσελόνα. Η Μπαρτσελόνα έχει 60.000 διαρκείας, ρε παιδιά. Ναι. 60.000 διαρκείας δεν έχει ο ΠΑΟΚ και ο Ηρακλής μαζί. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Λοιπόν, να ξέρουμε και για τι πράγματα μιλάμε, ας πούμε. Έχει διαφορά. Έχει διαφορά. Λοιπόν, εάν ο Ηρακλής μπορεί να θέλει να κάνει ένα γήπεδο 30.000 θέσεων, θα το γεμίσει ποτέ? Και εγώ επαναφέρω μια σκέψη, την οποία τη λέω με ποια λογική. Και οι τρεις ομάδες όταν βγαίνουν έξω γράφουν ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκη, Άρης Θεσσαλονίκη, Ηρακλής Θεσσαλονίκη. Ο Δήμος οφείλει να στηρίζει, εκπροσωπούν την πόλη, κατάλαβες. Ναι. Ο Δήμος οφείλει να στηρίζει αυτές τις ομάδες με κάθε τρόπο. Και παράλληλα αυτό που είπα είναι το ότι πάει μια ομάδα να παίξει έξω, να κολυμπήσει, να παίξει waterpolo, βόλεϊ, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, οτιδήποτε. Θα πάει και μια ομάδα από τον Δήμο δίπλα, η οποία θα προβάλλει την πόλη. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, ναι. Το οποίο θα αυξήσει ή τουλάχιστον θα στοχεύει να αυξήσει τους τουρίστες που θα έρθουν από τις πόλεις που πηγαίνουν έρχονται οι ομάδες. Πάντως αυτό για τον Ηρακλή γέμιζε και 40.000 του Καφτατζόγλου πριν από κάποια χρόνια. Δεν έχω αντίρρηση. Λέτε για τώρα. Δεν έχω αντίρρηση. Μακάρι να γεμίζει και 40 και 50 και 60.000. Απλώς πρέπει να καθίσουν κάτω οι παράγοντες του Ηρακλή και να δώσουν να βγει μια μελέτη βιωσιμότητας τι πράγμα ακριβώς θέλουν να κάνουν. Ναι. Πρέπει να συνειδητοποιηθεί ότι οι ομάδες πια είναι επαγγελματικές. Μάλιστα. Είναι άλλο ο ερασιτεχνισμός, άλλο ο επαγγελματισμός.